τι είναι το Erasmus για νέους επιχειρηματίες. Να δούμε λίγο μια γνωριμία με το πρόγραμμα, ορισμένες απολογιστικές πληροφορίες, πώς θα γίνει η εγγραφή σας στο πρόγραμμα, αν σας ενδιαφέρει, και στο τέλος θα έχω λίγο χρόνο να συζητήσουμε ό,τι θέλετε σχετικά, διευκρινήσεις, απορίες κτλ. Πάμε να δούμε το Erasmus. Πολλοί με ρωτάνε τι είναι αυτό το πρόγραμμα. Έρχονται στο γραφείο, είμαι ίσως ο πιο παλιός φορέας στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα αυτό και έχω τα περισσότερα αιτήματα. Πολλοί έρχονται και μου λένε είναι επιδότηση. Μπορώ να πάρω χρήματα για να ξεκινήσω μια επιχείρηση. Όχι, δεν είναι επιδότηση για να πάρετε χρήματα στο χέρι για να ξεκινήσετε κάτι. Είναι υποτροφία. Μου λέει, έχω απορίες από φοιτητές που μου λένε μπορώ να πάω μέσα στο πρόγραμμα του να πάρω χρήματα και να πάω να κάνω μεταπτυχιακό στην Αγγλία. Σε καμία των περιπτώσεων. Εντάξει. Δεν είναι επίσης. Γιατί πάει. Δωρεάν ταξίδι για διακοπές. Δεν έχουμε χρήματα από τον παπά. Η μαμά σου λέει με ποιο τρόπο μπορώ να πάω φέτος στην Ισπανία που είναι και ωραίος ο καιρός από διακοπές. Πάω μέσα στο Erasmus. Βρίσκω μια επιχείρηση στην Ισπανία και πετάγουμε στη Μαγιόρκα να κάνω μπάνια. Δεν είναι σε καμία των περιπτώσεων. Αν κάποιοι σταθείτε τυχεροί και βρείτε εταιρεία στην Τενερίφη που πήγε πρόσφατα ένας συνάδελφός σας και συνδύαζε τη δουλειά με μπάνια, αυτό είναι άλλη υπόθεση. Αλλά σε καμία των περιπτώσεων δεν είναι για να πάμε ταξίδι. Και φυσικά το πρόγραμμα δεν έχει καμία σχέση με το Erasmus φοιτητών. Μπορεί η πρώτη λέξη που βλέπετε να λέει Erasmus, δεν έχει καμία σχέση. Μην πάτε στο γραφείο δημοσίων σχέσεων που είναι υπεύθυνο του Πανεπιστημίου και του σπίτι μας είπε ο κ. Σαματζής που είναι στο γραφείο δεν σύνδεση ότι να έρθουν εδώ για το Erasmus να είναι επιχειρηματιών. Καμία σχέση. Το ανάποδο γίνεται. Πολλοί θέλουν να έρθουν στο πρόγραμμα αυτό και πάνε στις δημόσιες σχέσεις. Αλλά δεν έχει καμία σχέση, μην τον μπερδεύετε. Για κάποιο λόγο το έχουμε ζητήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση να αλλάξει το όνομα. Τώρα δεν γίνεται να αλλάξει το όνομα γιατί πολλοί συναδελφοί σας, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό σε αντίστοιχους φορείς, τον μπερδεύουν. Καμία σχέση. Δεν έχει να κάνει με πρακτική άσκηση. Τι είναι λοιπόν αυτό το πρόγραμμα, το Erasmus για νέους επιχειρηματίες. Είναι ένα πρόγραμμα διασυνοριακής ανταλλαγής που βοηθάει φιλόδοξους νέους που είτε μόλις έχουν γίνει επιχειρηματίες ή θέλουν μελλοντικά να γίνουν επιχειρηματίες, να αποκτήσουν τις απαραίτητες δεξιότητες και να ξεκινήσουν ή να διευθύνουν τη δική τους επιχείρηση. Είτε είστε νέοι, είτε στο μέλλον. Και όταν λέμε μέλλον, δεν σημαίνει ότι υπάρχει κάποιος χρονικός περιορισμός που πρέπει σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε 2 χρόνια. Κανείς δεν θα έρθει να ελέγξει όταν το τελειώσετε ότι κοίτα, εσύ μας έχεις πει ότι θα ανοίξεις το δικό σου pet shop. Γιατί δεν το άνοιξες. Σε καμία των περιπτώσεων. Αλλά θα πρέπει με κάποιο τρόπο να στοιχειοθετείτε ότι στο μέλλον θα ανοίξετε κάτι δικό σας. Ποιος είναι ο στόχος του προγράμματος? Ενίσχυση απασχολησιμότητας, επιχειρηματικότητας, διεθνοποίησης και ανταγωνιστικότητας των νέων επιχειρήσεων. Θα μου πείτε πολύ θεωρητικά, τα έχεις γράψει από κάποιο paper, από κάποιο βιβλίο που βρήκες, όχι. Στα τόσα χρόνια από το 2009 που συμμετέχουμε στο πρόγραμμα έχουν γίνει όλα. Και παιδιά καταφέραν βρήκαν δουλειά μέσα του προγράμματος. Και παιδιά άνοιξαν επιχείρηση, αυξήθηκε η διεθνοποίηση στους πολλούς που συμμετείχαν στο πρόγραμμα και κυρίως έχουμε καινούργια startup μέσα του προγράμματος. Θα σας φανεί περίεργο, αλλά ναι, υπήρξε περίπτωση παιδιών, συναδέλφων σας, που βρήκαν δουλειά μέσα του προγράμματος. Αυτό δεν είναι πρακτική, δεν είναι κοινή τακτική, δεν θα πρέπει να το υιοθετήσετε, αλλά δεν μπορώ να μην δεν το αναφέρω. Δεν σημαίνει ότι συμμετέχω στο πρόγραμμα για να βρω τρόπο να βρω μια εταιρεία στην Αγγλία και στο μέλλον να με κρατήσει. Αν ξεκινήσετε έτσι, ενδεχομένως θα δυσαρεστηθείτε και θα χαλάσετε κάποια χρήματα. Λοιπόν, θα τα δούμε αναλυτικά, οπότε όποιες απορίες έχετε θα μου ρωτάτε. Ποιοι μπορούν να συμμετάσχουν? Από τη μία πλευρά έχουν τους νέους επιχειρηματίες. Όχι τόσους νέους, αλλά είναι νέοι. Ποιοι θεωρούνται νέοι? Άτομα που σχεδιάζουν να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση ή άτομα που έχουν ξεκινήσει εδώ τα τελευταία 3 χρόνια. Αν έχετε ξεκινήσει κάτι και δεν ξεπερνάει τα 3 χρόνια, θεωρείστε νέους επιχειρηματίες. Πάνω από 3 χρόνια θεωρείστε επιχειρηματίες υποδοχής. Άτομο δηλαδή που μπορεί να δεχτεί ένα νέο επιχειρηματία. Οπότε εκεί πέρα να προσέξετε. Τώρα θα μου πείτε, εγώ ήμουν 3 χρόνια, είχα ένα λογιστικό γραφείο και θέλω να ξεκινήσω κάτι καινούριο στην ηχθειοκαλλιέργεια. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή θα πάμε για καινούργιο επιχειρηματικό σχέδιο, άρα για καινούργια δραστηριότητα, θεωρείστε νέος. Μολονότι είχατε τόσα χρόνια λογιστικό γραφείο. Δεν προσφέρεται περίοδος ασφάλισης π.χ. στον ΟΑΕ. Αν κάποιο από εδώ πέρα είναι από το οικονομικό, ξέρετε ότι πρέπει να έχετε κάνει εγγραφή στο οικονομικό μιλητήριο. Δεν σημαίνει ότι έκανε εγγραφή στον ΟΑΕ πριν 5 χρόνια και θεωρούμε έμπειρος επιχειρηματίας. Μπορεί εγώ αυτά τα 5 χρόνια απλώς να πληρώνω την ασφάλειά μου και να μην έχω καμία δραστηριότητα.
Άρα αυτό μην σας προβληματίζει. Γιατί πολλοί με ρωτάνε, είμαι στο ΤΕΕ από τότε, σημαίνει ότι δεν είμαι νέο, δεν μπορώ να συμμετάσχω. Όχι. Μπορείτε να συμμετάσχετε. Θέλει σαφή αποδεδειγμένη εμπειρία, είναι εδώ. Άτομα που ήδη έχουν ξεκινήσει κάτι. Εντάξει. Υπάρχει απορία μέχρι εδώ όσον αφορά ποιος θεωρείται νέος επιχειρηματίας. Από τη μία λοιπόν πλευρά έχουν τους επιχειρηματίες νέους, έχουν τώρα τους επιχειρηματίες υποδοχής. Ποιοι θεωρείται υποδοχής? Χωρίς entrepreneurs είναι οι επιχειρηματίες τους οποίους θα πάτε, οι οποίοι είναι άτομα ή έμπειροι επιχειρηματίες, οι οποίοι είναι ιδιοκτήτες ή διευθυντές μιας μικρομεσαίας επιχείρησης σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είτε είναι ιδιοκτήτης, είτε θεωρείται manager στην εταιρεία που θέλετε να πάτε και έχει αποδεδειγμένη μεγάλη εμπειρία. 15, 10 χρόνια, 20 χρόνια προπηρεσία. Δεν είναι δικιά του, αλλά έχει αποδεδειγμένα μεγάλη εμπειρία. Θα μου πείτε πώς εγώ θα το μάθουμε. Θα το μάθουμε μέσω του βιογραφικού του. Θα το δούμε. Εντάξει. Αλλά κυρίως να είναι ιδιοκτήτης της εταιρείας που θα πάτε. Αυτός θεωρείται λοιπόν έγκαιρος επιχειρηματίας και μπορεί να σας υποδεχτεί. Η επιχείρηση δραστηριοποιείται τουλάχιστον 3 χρόνια. Είπαμε νέος μέχρι 3 χρόνια, έμπειρος ή επιχειρηματίας υποδοχής, αυτός που είναι από 3 χρόνια και πάνω. Εντάξει. Φυσικά, αν εσείς βρείτε μια καλή εταιρεία, γιατί εκτός της πλατφόρμας που θα συζητήσουμε μπορεί να έχετε επαφές και μπορεί η εταιρεία αυτή να δραστηριοποιείται 2 χρόνια και 8 μήνες, σημαίνει ότι θα πρέπει να την ξεκινήσει τη διαδικασία. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπορείτε να κάνετε την ανταλλαγή για 2 και 3 μήνες. Οπότε αυτό μην σας προβληματίζει και πολύ. Δεν υπάρχει κανένας προορισμός στον κλάδο της οικονομίας. Κάποιοι μου λένε εγώ τελείωσα παιδαγωγικά, δεν μπορώ να συμμετάσχω. Ή κάποιοι τελείωσαν ηχθειοκαλλιέργειες, δεν μπορώ να συμμετάσχω. Καμία απολύτως περιορισμός. Έχω γνωρίσει τόσα χρόνια από κομμωτήρια μέχρι αεροναυπηγική. Τα 2 άκρα. Εντάξει, δεν υπάρχει περιορισμός. Οτιδήποτε έχετε στο μυαλό σας δραστηριοποιήστε, μπορείτε να συμμετάσχετε. Βέβαια, το τελευταίο παράδειγμα ακραίο που είχα πρόσφατα και εκεί σήκωσα τα χέρια ψηλά, κάποιος ήθελε να κάνει μανικιούρ πεντικιούρ για ζώα. Ναι, εκεί του είπα προχώρητο γιατί εγώ δεν μπορώ να το απορρίψω, αλλά δεν μπορώ να σου εγγυηθώ ότι θα βρει φορέα να σε δεχτεί. Δεν ξέρω αν υπάρχουν σε ποιες χώρες και τα λοιπά μανικιούρ πεντικιούρ για ζώα, αλλά φυσικά δεν τον απορρίπτω. Απλώς σας προετοιμάζω ότι σε κάποιους κλάδους είναι εύκολο να βρούμε φορέα να σε δεχτεί, αλλά σε κάποιους κλάδους, γιατί εγώ δεν επεμβαίνω για να σου βρω εταιρεία να πας, εσύ θα δραστηριοποιηθείς, αλλά σε κάποιους κλάδους ετοιμάζω ότι μπορεί να υπάρχει περιορισμός. Στην αεροναυπηγική που σας είπα, ακούγεται πολύ ωραίο θεωρητικά και δύσκολο να βρεις, αλλά ο άνθρωπος είχε βρει. Εντάξει, στη Γαλλία, πολύ καλό φορέα, ο οποίος τον υποδέχτηκε και τώρα συνεργάζονται. Λοιπόν, όλα τα ακραία σενάρια είναι δεκτά. Τώρα, σε όλη αυτή τη διαδικασία δεν είστε μόνοι σας. Δηλαδή να πεις, wow, τώρα ωραίο μου ακούστηκε, αλλά πώς ξεκινάω, είμαι ξεκρέμαστος τελείως. Υπάρχουν μια σειρά από υποστηρικτικούς φορείς. Οι ενδιάμεσοι οργανισμοί, οι λεγόμενοι intermediate organization, θα τους βλέπετε συνέχεια. Που σημαίνει, στην περίπτωση εδώ τη δικιά μας πλέον και αφού θα είμαστε και στο νέο κύκλο υλοποίησης προγράμματος, είναι το γραφείο διασύνδεσης του Πανεπιστημίου μας. Που σημαίνει ότι αν εσείς θέλετε, μπορείτε να έρθετε σε επαφή μαζί μας για να ξεκινήσουμε την όλη διαδικασία. Αν το καθυστερήσετε και του χρόνου τέτοια εποχή, δεν είμαστε εμείς. Έχουμε εξαντλήσει το διαθέσιμο budget. Δεν σημαίνει ότι καταστραφήκαμε, έφυγε το γραφείο διασύνδεσης του Πανεπιστημίου και δεν έχω άλλες λύσεις. Υπάρχουν αντίστοιχοι ενδιάμεσοι οργανισμοί σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα, χθες γνώρισα μια κοπέλα που είναι από τον Πύργο σαν ενδιάμεσος οργανισμός. Είναι σε όλη την Ελλάδα. Δεν υπάρχει περιορισμός ότι επειδή είμαι στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας θα με πάρει το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας και αντίστοιχα. Οποιοδήποτε μπορεί να συμμετάσχει όπου θέλει. Φυσικά λόγω ότι είμαστε εδώ πέρα υπάρχει αυτή η δυνατότητα άμεσης ανατροφοδότησης μεταξύ εσάς και εμάς. Οπότε καλό είναι, αν το αποφασίσετε, να είμαστε μαζί. Υπάρχει επίσης ένα γραφείο υποστήριξης, το support office, που οποιοδήποτε πρόβλημα ξεπερνάει τους ενδιάμεσους οργανισμούς πηγαίνει στο support office. Και όλο αυτό υποστηρίζεται κατευθείαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Κομισιόν. Δηλαδή το σύστημα λειτουργεί κάπως έτσι. Είναι ο νέος επιχειρηματίας στην περίπτωση εσάς, ο επιχειρηματίας υποδοχής, αυτός που θα σας υποδεχτεί, ο ενδιάμεσος οργανισμός, στην περίπτωσή μας το γραφείο διασύνδεσης, αλλά επαναλαμβάνω, δεν σημαίνει ότι αν έχετε βρει έναν καλό φορέα στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη που είναι πόλη, δεν μπορείτε να συνεργαστείτε. Στην περίπτωση μας λοιπόν είναι το γραφείο διασύνδεσης. Όλο αυτό υποστηρίζεται το λεγόμενο support office στο γραφείο υποστήριξης, αλλά τη συνολική υποπτία και τον έλεγχο και την ευθύνη την έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Από εκεί έρχονται και τα χρήματα της ουσίας. Εντάξει, παιδιά.
Απορία μέχρι εδώ. Αυτό είναι ή καλό ή κακό. Είτε σας αρέσει, είτε σας αρέσει πολύ. Πάμε να δούμε τη φιλοσοφία του προγράμματος. Οι επιχειρηματίες ταξιδεύουν σε ένα έμπειρο επιχειρηματία άλλες χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης και δουλεύουν μαζί του για χρονικό διάστημα από 1 έως 6 μήνες. Λοιπόν, σε κύκλο δουλεύουν. Τι σημαίνει αυτό? Δεν πάω για πρακτική άσκηση, που σημαίνει βγάλω φωτοτυπίες και κάθομαι. Σίγουρα θα σου αναθέσει κάποιο project, γιατί δεν μπορεί να κάθεσαι 6 μήνες. Αλλά κυρίως δουλεύουν, που σημαίνει τηρώ ωράριο, τηρώ προϋποθέσεις σε μια ξένη εταιρεία, τηρώ τους όρους και τους κανονισμούς και ενδεχομένως τηρώ και ό,τι μου ζητήσει. Είχα παραδείγματα. Κύριε Σαματζέ μου ζήτησε να κάνω αυτό και ήταν στις Βρυξέλλες. Του λέω, τι να σου πω. Η εταιρεία έχει μιλήσει μαζί της, εγώ τι να σου πω, κάτι δεν το κάνεις. Είστε ενήλικες πλέον, θα μιλήσετε απευθείας με την επιχειρηματία. Για χρονικό διάστημα από 1 έως 6 μήνες. Εδώ λίγο να σταθούμε. 6 μήνες είναι το maximum. 1 μήνας είναι το minimum, αλλά δύσκολα να πάτε 6 μήνες. Γιατί? Γιατί αν οι πρώτοι 5 που έρθουν σε μένα πάνε 6 μήνες, δεν έχω τη δυνατότητα να στείλω περισσότερα άτομα. Εντάξει? Που σημαίνει βρίσκω μια λύση δίκαιη για όλους, πιστεύω, 3 μήνες που από την εμπειρία μου σας βεβαιώνω ότι είναι υπέρ αρκετά για να καλύψετε κάτι τη συνολική φιλοσοφία να τη ζήσετε του προγράμματος. Είχα περίπτωση κοπέλας από Θεσσαλονίκη από το Αριστοτέλειο που πήγε 1 μήνα, θα τη δείτε και μετά, η οποία πήγε για 1 μήνα. 1 μήνα και αυτή τη στιγμή έχει εξασφαλίσει 2 σημαντικές επιχειρηματικές συνεργασίες με έναν από τους μεγαλύτερους εινοποιητικούς συνεταιρισμούς της Ιταλίας. Γιατί πολλοί μου λένε, σε 1 μήνα τι δεν προλαβαίνω να κάνω. Ωραία, ισχύει, έχει πολλά προβλήματα 1 μήνα, αλλά σε 1 μήνα, αν το πας οργανωμένο, μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Αποδεδεμένη η κοπέλα. Έχω και περίπτωση 6 μήνες στο παρελθόν που το κάνα που είχαμε προβλήματα. Και ο άλλος έλεγε, είναι χαμηλό το ίντερνετ, δεν είναι καλό φαγητό εδώ που ήρθα και μου έπαιρνε τηλέφωνο. Εγώ θέλω να φύγω. Του λείψει η κοπέλα του λείψει η μαμά του, δεν μπορούσα να κάνω εγώ τέτοια θέματα. Να τα υποστηρίξω. Σε αυτή την περίπτωση, στους 6 μήνες δύσκολα πάει η σύμβαση. Άρα να τεθεί θέμα υγείας, χτύπα ξύλο, φυσικά να το λύσουμε. Αλλά να τεθούν θέματα τέτοια δύσκολα λύνονται. Εντάξει. Οπότε μια μέση λύση 3 μήνες, 4, αν είναι κάτι εξαιρετικό ή 2, είναι καλύτερη για όλους μας. Εντάξει. Γιατί και εγώ νιώθω καλύτερα όταν μου έρχονται περισσότερα άτομα να μου λένε μπορώ να συμμετάσχω και δεν θέλω να του πω ότι εξαντλήθηκε το budget, γιατί οι πρώτοι πήγαν 6 μήνες. Νομίζω ότι το καταλαβαίνετε και εσάς είναι λίγο άδικο. Εντάξει, θέλω να δώσω την ευκαιρία σου όσο δυνατόν καλύτερο. Υπήρχε βέβαια και περίπτωση μια καταπληκτική startup η οποία τη δώσαμε τη δυνατότητα για 6 μήνες. Αλλά αφού είχαν πάει όλοι, είδαμε το διαθέσιμο budget, ήταν τελευταίο που μπορούσαμε να στείλουμε, ζητήσαμε και ένα έξτρα ποσοστό που δεν γίνεται και δώσαμε αυτή την ευκαιρία. Εντάξει, αλλά δεν είναι ο κανόνας. Και αυτό το ρόλο άτυπο, μόνο ότι το πρόγραμμα όταν θα μπείτε μέσα θα λέει 6 μήνες, να ξέρετε ότι όπου και να συζητήσετε στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα αρκετικά πρέπει να κάνετε εσείς, να ξέρετε θα το τηρήσουν όλοι. Είναι κάτι το οποίο το συζητήσαμε, είναι το πιο δίκαιο για όλους. Δεν μπορούμε να στέλνουμε 6 μήνες όλους. Εντάξει. Το τέγερμα των νέων επιχειρηματιών στους επιχειρηματίες υποδοχής πραγματοποιείται με τη βοήθεια του ενδιάμεσου οργανισμού. Ναι, μεν σας είπα ότι εσείς όλοι θα πρέπει να δραστηριοποιηθείτε, αλλά κυρίως το τέγερμα πάντα είμαστε εμείς εκεί να σας βοηθήσουμε. Στόχος είναι να βοηθηθούν νέοι επιχειρηματίες στο να αποκτήσουν τις απαραίτητες δεξιότητες για την ίδρυση και τη λειτουργία μιας επιχείρησης. Δεν σημαίνει δουλεύω, κάνω καθημερινότητα, τακτοποιώ το γραφείο, φτιάχνω ένα PowerPoint στον επιχειρηματία που θα πάω. Πάω και μαθαίνω πράγματα που εν δυνάμει θα τα κάνω και εγώ στη δική μου επιχείρηση. Πώς μιλάω με ένα πελάτη, πώς προωθώ τα προϊόντα της εταιρείας, πώς κάνω την καμπάνια της εταιρείας, πώς μιλάω με εταίρους. Μία κοπέλα που είχε πάρει συνάδελφό σας, την είχε πάρει ο επιχειρηματής υποδοχής σε όλα τα meeting που πήγαινε σε όλη την Ευρώπη και μιλούσε με υποψήφιους πελάτες της εταιρείας. Την είχε δίπλα του σε όλα τα meeting. Δεν έκανε τίποτα χαρτούρα κτλ. Πώς στείνω μια επιχείρηση με νέους πελάτες. Και είχε πάει σε όλα τα meeting. Μόνο ότι κιόλας ήταν στην Ισπανία και δεν καταλάβαινε, ήθελε να δείξει όλο αυτό το πράγμα. Πώς προσεγγίζω ένα πελάτη, πώς του μιλάω, πώς έρχομαι σε επαφή μαζί του. Άρα το πρόγραμμα αυτό διαφοροποιείται με το Erasmus πρακτικής άσκησης που το ξέρετε, γιατί έχει να κάνει πλέον με θέματα επιχειρηματικότητας και όχι με θέμα πάω, βγάζω 10 φωτοτυπίες, ετοιμάζω ένα PowerPoint ή κάνω κάτι πολύ απλό. Εδώ μιλάμε πλέον για επίπεδο επιχειρηματικότητας. Εντάξει, παιδιά. Λοιπόν, εν ολίγης αυτό που είδατε δει, λίγο πιο οργανωμένη μορφή, η Ευρωπαϊκή Ένωση με τους support office, υποστήριξη,
μετακίνησης από 1 έως 6 μήνες είναι επιχειρηματίες και επιχειρηματίες υποδοχής. Εδώ έχω δύο βελάκια, γιατί για το πρόγραμμα, τώρα δεν ξέρω εδώ πόσους ενδιαφέρει, δεδομένους γνωστούς φίλους, συγγενείς, λειτουργεί και αντίστροφα. Αν έχετε επιχείρηση, φίλους που έχουν εταιρεία και θέλουν να δεχτούν να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα, θα θεωρηθούν επιχειρηματίες υποδοχής και θα δεχτούν άτομα από το εξωτερικό όμως αναγκαστικά από 9 έως 6 μήνες. Εντάξει, λειτουργείται και για εσάς. Πάμε να δούμε σιγά σιγά τις ορισμένες οδηγίες. Δεν σημαίνει ότι ωραία συμμετάσχω και ανοίγω το Google και ψάχνω παντού. Υπάρχει μια πλατφόρμα, το λεγόμενο IT Tool, στο οποίο μπαίνετε μέσα, βάζετε το προφίλ σας και ταυτόχρονα όμως βλέπετε και το προφίλ σας, το προφίλ όλων των εταιριών που υπάρχουν διαθέσιμες. Και αυτή τη στιγμή είναι πάνω από 3.000 εταιρείες. Δεν ξέρω ποιες είναι ενεργές εταιρείες, ποιες δεν είναι ενεργές εταιρείες, αλλά που δεν είστε στα χαμένα. Βάζετε τις χώρες, κάποια κριτήρια που θέλετε, που λειτουργούν σαν φίλτρα. Θέλω Αγγλία, θέλω Γερμανία, βάζω τις χώρες. Θέλω να είναι πάνω στα κατοικίδια, θέλω να πάνω στον τουρισμό. Όλα αυτά τα φίλτρα θα μπουν και αυτόματα θα σας βγάλει μια λίστα ποιοι φορείς είναι διαθέσιμοι που μπορούν να σας υποδεχτούν εν δυνάμει. Τα πάντα γίνονται ηλεκτρονικά. Ξεφεύγουμε λίγο από τη γραφειοκρατία που ξέρετε στην Ελλάδα, ούτε φέρνουμε αυτό το χαρτί, στείλουμε και με το χαρτί, κάνουμε και ένα το πιστοποιητικό, θέλω και το χαρτόσημο, θέλω υπογραφές. Όλα γίνονται ηλεκτρονικά. Η επαφή με το φορέα στο εξωτερικό είναι ηλεκτρονικά, όλα γίνεται ανταλλαγή ηλεκτρονικά, οπότε δεν θα υπάρχει καμιά καθυστέρηση αυτού του είδους. Φυσικά, αν συμμετάσχετε, θα διαβάσετε τους όρους της προϋποθέσης συμμετοχής και με την εγγραφή υπάρχει και οδηγός χρήσης στο IT Tool. Αυτό το βάζω, είναι πολύ σημαντικό. Πολλοί μου λένε έκανα την εγγραφή κύριε Σαμάτση. Ωραίο το πρόγραμμα, θέλω να συμμετάσχω. Τι κάνω μετά? Διαβάστε το manual του προγράμματος. Έχει βήμα-βήμα όλα τα θέματα που θα πρέπει να γνωρίζετε για να συμμετάσχετε. Εντάξει, δεν είστε μόνοι σας. Υπάρχει το γραφείο υποστήριξης, υπάρχει το γραφείο διασύνδεσης που είναι ο ενδιάμεσος οργανισμός. Άρα πρέπει όμως και εσείς να κάνετε μια προεργασία να διαβάσετε το IT Tool, το manual του προγράμματος. Λοιπόν, αυτή τη διαφάνεια την έχω βάλει μόνο και μόνο για να σας δείξω κάτι. Το πρόγραμμα θεωρητικά αν μπορούσαμε να το μοντελοποιήσουμε χωρίζεται σε δύο βασικά επίπεδα. Είναι μέχρι εδώ που είναι η δημόσια πρόσβαση του προγράμματος και εδώ είναι μόνο όσοι κάνουν εγγραφή. Και αυτό το έχω βάλει γιατί περισσότεροι με το που με βλέπουν μου λένε wow, τι ωραία τα είπες, τι ωραίο τέλειο πρόγραμμα, θέλω να συμμετάσχω. Ωραία, λέω ελεύθερα. Εγώ δεν μπορώ να πω σε κάποιον όχι, ναι. Ελεύθερα προς τις συμμετάσεις. Μου λέει ποιες εταιρείες υπάρχουν διαθέσιμες στη Γερμανία. Σε καμία περίπτωση δεν γίνεται αυτό. Ξεχάστε. Όπως βλέπετε, η διαδικασία για να βρείτε επιχείρηση είναι μόνο αν και εφόσον κάνετε την εγγραφή στο σύστημα. Από πριν να υπάρχει μια βάση δεδομένων ποιες επιχείρησεις υπάρχουν στην Ιταλία, στη Γερμανία, στην Ιταλία, μολονότι μπορώ να τη δώσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Πρέπει να κάνετε εγγραφή στο σύστημα. Να δείτε το προφίλ και μετά να γίνει τη διαδικασία. Που σημαίνει ότι μέχρι εδώ είναι τα πάντα δημόσια, διαβάζετε το πρόγραμμα αναλυτικά, βλέπετε τι προοπτικές υπάρχουν, βλέπετε τι χρηματοδότηση υπάρχει και από εδώ και πέρα πρέπει να κάνετε εγγραφή για να έχετε πρόσβαση σε όλα τα άλλα. Εντάξει, αυτό το λέω γιατί έρχονται όλοι τώρα, είναι καινούργια τάση που μου έρχονται όλοι και μου λένε θέλω να πάω στην Πορτογαλία γιατί είναι η κοπέλα μου. Κάνει μεταπτυχιακό. Θα χρειαστεί όλο αυτό να φιλτρευτεί, θα κάνουμε κάποιο είδες να δούμε κατά πόσο ναι, μεν παιδί είναι η κοπέλα σου, αλλά εγώ δεν πρέπει να βοηθήσω τέτοια περίπτωση. Εγώ πρέπει να αξιολογήσω ένα επιχειρηματικό σχέδιο. Μου λέει ποιες επιχειρήσεις θα βρω στην Πορτογαλία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πρέπει να κάνετε εγγραφή στο σύστημα να βρείτε τις επιχειρήσεις. Εντάξει, σημείωση εδώ. Επιχειρήσεις είναι μέσα στην πλατφόρμα, αλλά αν εσείς για κάποιο λόγο είτε έχετε επαφές, είτε έχετε συνεργασίες ή καμία από τις επιχειρήσεις που βρήκατε στην πλατφόρμα δεν ταιριάζει, είστε ελεύθεροι να βρείτε μέσω Google, μέσω επιμελητήριων, μέσω κάποια επιχείρηση. Να τους πείτε, κύριε, υπάρχει αυτό το πρόγραμμα. Εγώ είμαι νέος επιχειρηματίας και θέλω να έρθω μέσω αυτού του προγράμματος. Οπότε τους προσκαλείτε και αυτούς να μπουν στο σύστημα. Δεν σημαίνει ότι είναι η πλατφόρμα με 2.000 εταιρείες μόνο αυτές. Προσκαλείτε και άλλους να έρθουν. Δεν βρήκα κάποιον. Μου είχε τύχει πολλές φορές. Πολλά παιδιά δεν βρήκανε. Αλλά μου λέει: έχω μια συνεργασία, μια επαφή με την κάθε εταιρεία στη Γερμανία. Τους προσκαλείτε και αυτούς να βγουν. Αυτό φυσικά όπως καταλαβαίνετε επισπεύδει την όλη διαδικασία. Εντάξει. Θες να ρωτήσεις τώρα ή στο τέλος? Στο τέλος. Ωραία. Λοιπόν, το έχουμε ήδη συζητήσει από ένας εξυπηρετής. Το διάστημα αυτό μπορεί να διεξελιχθεί και τμηματικά. Που σημαίνει κάποιος θέλει να πάει για ένα μήνα. Μου λέει: μπορώ να πάω 2 εβδομάδες τώρα, να γυρίσω Ελλάδα, να πάω άλλες 2 εβδομάδες, να γυρίσω Ελλάδα, να πάω άλλες 2 εβδομάδες.
Για μένα ευχαρίστως, αλλά τι είναι πρόβλημα. Τα λεφτά θα τα χαλάσει στα αεροπορικά εισιτήρια. Είναι στάνταρ το πόσο. Το τμηματικό, αν δεν υπάρχει λόγος υγείας, να το αποφύγετε. Εντάξει, γιατί καταλαβαίνετε ότι πέρα το οικονομικό, πες κάποιος έχει χρήματα, έχει τη δυνατότητα, μπορεί να το επεξέλθει. Σου χαλάει και τη φυσιολογική ροή που υπάρχει εργασία μέσα στην εταιρεία. Πας εκεί υποτίθεται να αναπτύξει κάποιους συνδεσμούς, κάποια συνεργασία, κάτι. Αν για κάποιο λόγο εσύ το σπάς αυτό, αλλοιώνεται και όλη η λειτουργία και όλη η φιλοσοφία του προγράμματος. Εντάξει, σε κάθε περίπτωση φυσιολογικά είναι δυνατό να διεξαχθεί τμηματικά, αλλά πάντα στο τέλος θα συμπληρώσουμε τουλάχιστον ένα μήνα. Τουλάχιστον ένα μήνα. Λοιπόν, τα λεφτά τώρα, το σημείο κλειδί. Τι πληρώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Καλύπτει τα έξοδα του ταξιδιού και της διαβίωσης. Παίρνετε ένα lump sum, λέγεται, ένα ποσό, ανάλογα τη χώρα που θα πάτε, θα δείτε στην πορεία, και από αυτό καλύπτεται έξοδα ταξιδιού και έξοδα διαβίωσης. Αν εσείς τώρα κάθε βράδυ, νέα παιδιά, είστε να πάτε σε ένα κλαμπ, δεν μπορεί να καλύψει αυτό το έξοδο από ένα κλαμπ. Εντάξει. Αλλά όλα τα έξοδα ταξιδιού και διαβίωσης καλύπτονται. Φυσικά, όπως θα δούμε και παρακάτω, το κόστος ζωής και τα χρήματα ανάλογα που παίρνετε εξαρτάται τη χώρα που θα πάτε, το ποιοτικό επίπεδο. Άλλο κόστος ζωής υπάρχει για Κύπρο, άλλο κόστος ζωής υπάρχει για Αγγλία, Δανία και ούτω καθεξής. Εντάξει. Άρα σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να δείτε σε ποια χώρα θα πάτε για να εξασφαλίσετε, να δείτε τι χρήματα θα πάρετε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι νέοι επιχειρηματίες πρέπει να αποδείξουν ότι έχουν την οικονομική δυνατότητα να καλύψουν τα υπόλοιπα έξοδά τους. Παιδιά, από την εμπειρία μου, μπορεί να είναι καλά τα χρήματα, αλλά σίγουρα θα χρειαστεί κάπως να επιβαρυνθείτε κι εσείς. Γιατί αν πάτε με τη λογική ότι π.χ. για Αγγλία θέλω 1.000 ευρώ το μήνα, έχω τα λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση μετάδοση στο γραφείο διασύνδεσης, είμαι σίγουρος ότι θα χρειαστεί και κάτι παραπάνω. Το κάτι παραπάνω δεν είμαι σε θέση να το διατυπώσω. Γιατί κάποιοι θέλουν να μείνουν σε ξενοδοχείο 4 αστέρων, κάποιοι θέλουν να μείνουν στο παγκάκι. Εγώ δεν επεμβαίνω εκεί. Εντάξει, κάποιοι θέλουν να φάνε σε εστιατόριο γκουρμέ, κάποιοι θέλουν να φάνε ένα σάντουιτς. Πάλι δεν είμαι σε θέση να επεμβώ εκεί. Άρα εσείς θα το καθορίσετε. Αλλά να ξέρετε ότι αν αποφασίσετε να συμμετάσχετε, είναι μεγάλη πιθανότητα να πρέπει να επιβαρυνθείτε οικονομικά κάποιο ποσό. Το ποσό δεν το ξέρω. Έχω και τύχει περίπτωση ατόμου που μου είπε με αυτά που έπαιρνα δεν χρειάστηκε να βάλω ούτε 1 ευρώ παραπάνω. Εντάξει, αυτό είναι και λίγο προσωπικό, το καταλαβαίνω. Νομίζω στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε ότι ποια είναι ακριβώς τα ποσά που αντιστοιχούν κάθε μήνα στη χώρα που θέλετε να πάτε. Το αφήνω λίγο έτσι να φτιάξετε στο μυαλό σας ένα ωραίο τοπίο Λονδίνο με 1.000 ευρώ κτλ. Στο χέρι. Σε κάθε περίπτωση όμως μην ενθουσιάζεστε από τα ακριβά ποσά που βλέπετε, π.χ. εδώ. Εδώ να σταθούμε το 1.100 που ακούγεται wow, super, για 3 μήνες βγάζω 3.300, μια χαρά. Εδώ είναι η παγίδα. Τα άτομα που πήγαν εδώ πέρα, σε αυτές τις χώρες με τα 1.100 ακόμη στην Αγγλία, επιβαρύνθηκαν τα περισσότερα λεφτά. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, 1.000 ευρώ στο Λονδίνο ή το αντίστοιχο είναι δύσκολο πράγμα. Εντάξει. Αυτά είναι τα ποσά. Τα ποσά δεν τα αποφασίζουμε εμείς. Μην υπάρξει καμία παρεξήγηση, τα αποφασίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση και αντιστοιχεί στο ποιοτικό επίπεδο. Εντάξει. Τι χαμός, ενθουσιασμός, απογοήτευση στο κοινό. Φτιάξαμε έτσι ωραίο κόνσεπτ. Χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι χώρες που συμμετέχουν αυτή τη στιγμή είναι αυτές που βλέπεις. Επαναλαμβάνω, δεν μπορώ να επέμβω εκεί. Γιατί ο άλλος σου λέει: έχω την αδερφή μου που κάνει μάστερ. Δεν θα πληρώσω καθόλου διαμονή. Εντάξει. Άλλος λέει: εγώ μπορεί να πάω με τρένα και βαπόρια. Δεν θα πληρώσω αεροπορικό. Εντάξει. Μιλάω για μέσες καταστάσεις. Ένα μέσο όρο, μέση ζωή είναι δύσκολα. Δεν σημαίνει. Αυτό όμως είναι ένα πολύ καλό κίνητρο. Δεν είσαι από το 0. Εντάξει. Και επίσης το πιο σημαντικό είναι ότι αυτά τα χρήματα δεν σημαίνει ότι θα τα πάρετε μετά, τουλάχιστον από εμάς, γιατί έχω ακούσει διάφορα κάνουν διάφοροι φορείς. Εμείς θα τα παίρνετε κάθε μήνα. Και όταν είστε στο εξωτερικό θα μπαίνουν οι συνάδελφοι που στηρίζετε οικονομικά, η κυρία Σαχινίδου θα φροντίζει να τα παίρνετε έγκυρα. Δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα με τη χρηματοδότηση. Και είχαμε, δόξα τω Θεώ, πάρα πολλά παιδιά. Εντάξει. Ορίστε. Αυτά τα ποσά αλλάζουν ή απλά μένουν? Αυτά τα ποσά είναι. Ό,τι βλέπεις. Ούτε θα αλλάξει το χρόνο. Τώρα αν πάει π.χ. η Αλβανία πάει από 5.30, 5.50 δεν μπορώ να το ξέρω. Ναι.
Τα οποία τα έχετε εσείς διαθέσιμα ή περιμένετε να σας έρθουν πάλι? Πρόσεχε τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε ένα διαθέσιμο budget. Για κάποιους π.χ. 3-4 άτομα που θέλουν να φύγουν πρώτοι. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι τη μέρα που θα φύγεις να έχεις μπροστά σου ή τα χρήματα. Μη σε απασχολεί αυτή. Για το τρίμηνο. Ναι. Εδώ θα το συζητήσουμε και στην πορεία, αλλά αυτό το έθιξες τώρα. Αν κάποιος υποτεθεί πάει για 3 μήνες, το μικρό σου Σάββας. πάει ο Σάββας, με τι αντικείμενο είσαι, προφίλ. Οικονομικά. Θα μιλήσει και στο τηλέφωνο. Συγχώρεσέ με, Σάββα, έχω μιλήσει άπειρο κόσμο. Μην παρεξηγείτε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Σάββα. Πού είναι ο Σάββας, που είναι ωραίο παράδειγμα, γιατί πρόσφατα ένα συνάδελφό σου από το τμήμα βρήκε δουλειά στην Αγγλία μέσω του προγράμματος. Που δεν είναι στόχος του προγράμματος, δεν μπορώ να το απαγορεύσω. Λοιπόν, ο Σάββας τελειώνει οικονομικά και βρήκε μια ωραία χρηματιστηριακή εταιρεία στο Λόντον. Εντάξει. Λόντον σημαίνει 1000 ευρώ. Σωστά. Ο Σάββας φεύγει τον Ιούνιο, κάνουμε όλη τη διαδικασία, τη βρήκε εταιρεία και φεύγει τον Ιούνιο. Εγώ τον Ιούνιο θα φροντίζω να έχεις 1000 ευρώ για να φύγεις. Τον Ιούλιο, για 3 μήνες είπαμε φεύγεις, τον Ιούλιο θα τα έχεις πάρει. Τον Αύγουστο δεν θα πάρεις ούτε 1 ευρώ. Και ο λόγος είναι όχι γιατί θυμόσαι μου πήγες στο Λονδίνο Τζάβα. Ο λόγος είναι ότι πρέπει να έχουμε και εμείς μια δικλείδα ασφαλείας, ότι όταν επιστρέψεις θα μας φέρεις αποδείξεις που αντιστοιχούν με 3.000 ευρώ για να μπορούμε να σου δώσουμε το 3ο μήνα. Είναι μια ασφάλεια που την κάνουμε προκειμένου να είμαστε κι εμείς καλυμμένοι, γιατί πιστέψουμε, έχω δει τα πάντα. Δηλαδή φέρνουμε αποδείξεις εμείς από ενίκια και... Δεν είμαι κάτι να σε προβληματίζει, γιατί πιστέψαμε μόνο το αεροπορικό, μόνο το accommodation σχεδόν έχει καλύψει τον budget. Απλώς αυτό πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ότι για 1 μήνα τουλάχιστον πρέπει να βρεις και εσύ τρόπο να καλυφθείς. Εντάξει. Άρα δεν θα μείνει. Πρέπει να... Δεν τα χάνεις. Ναι, τη μέρα που θα έρθεις και θα φέρεις τα δικαιολογητικά, παίρνεις. Εμείς έχουμε καλύψει για το Σάββατο 3.000. Αν φέρει λιγότερα δικαιολογητικά. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν έχει τύχει ποτέ. Πίστεψαν παραπάνω φέρνουν όλοι. Στο σούπερ μάρκετ, τηλεφωνικές. Σάββα, δεν υπάρχει περίπτωση στο υπογράφο. Εντάξει. Αυτό που θέλω να σας πω επίσης όμως είναι, τώρα με αφορμή το παράδειγμα του Σάββα, είναι ότι ο Σάββας πάει σε μια χρηματιστηριακή εταιρεία και επειδή είναι και ωραίο παιδί, τρελαίνονται μαζί του οι Άγγλοι και λένε Σάββα, εμείς επειδή πέρα από τα 1.000 ευρώ θα να σου δώσουμε άλλα 1.000 ευρώ. Γύρω αυτό. Σπάνια, δεν έχει σπάνια. Εγώ δεν το ξέρω, δεν θα μου το πεις ποτέ. Αν θες να το κάνεις, σου προτείνω να το κάνεις αφού λήξει το πρόγραμμα, γιατί αν με κάποιο τρόπο μαθευτεί, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα σου ζητήσει πίσω τα 3.000 που πήρες. Εντάξει. Οπότε, αν ο επιχειρηματίας τρελαθεί μαζί σου και θέλει να σε κρατήσει να σου πληρώσει, πες το, και εγώ έχω 3 μήνες πληρώνω με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά που θες να μου δώσεις θα τα κάνουμε σαν επέκτηση στην παραμονή μου. Οπότε είμαστε όλοι καλυμμένοι. Αυτά που έπαιρνες. Ξεκαθαρό. Εντάξει, έχει τύχει. Απορία για το οικονομικό που μας καίει. Μια απορία εδώ. Παρακαλώ. Εάν εμείς συμμετέχουμε σε αυτό το πρόγραμμα και τελικά για χύψη λόγους δεν ανοίξουμε την επιχείρηση την οποία έχουμε. Δεν θα έρθει κανείς να το ελέγξει. Okay. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το κάνω αυθαίρετα γιατί βρήκα ωραίο τρόπο να πάω στο Λονδίνο που είναι το φιλεράκι μου. Θα μου πεις τώρα πώς το φιλτράρεις, θα το δούμε στην πορεία. Ακούω. Υπάρχει κάποια χρονική περίοδο στην οποία μπορούμε να κάνουμε την αίτηση. Το πρόγραμμα Τραϊκή άνοιξε, γι' αυτό ήμουν αυτές τις Βρυξέλλες, άνοιξε. Δεν σημαίνει ότι σήμερα είναι Τετάρτη, αύριο πρέπει να κάνεις την αίτηση. Έχουμε χρόνο μπροστά μας. Αλλά δεν σημαίνει ότι πρέπει να σου πω πρέπει να το κάνεις μέχρι το Μάιο ή τον Ιούνιο. Αυτό εξαρτάται από εσάς. Όπως μπορείς να καταλάβεις ότι επειδή δεν έχουμε μόνο νέους από το Πανεπιστήμιο της Ιταλίας που είναι από όλη την Ελλάδα, δεν μπορώ να ξέρω αυτή τη στιγμή που θα πάω στο υπολογιστή το μεσημέρι αν έχω ήδη δεχτεί 5 αιτήματα. Γι' αυτό, αν υπάρχει στο μυαλό σας, εγώ προτείνω να ξεκινήσετε τη διαδικασία τουλάχιστον. Ας κάνω εγώ την αίτησή μου να είναι μέσα, οργανωμένα, ας ψάχνω σιγά σιγά να βρω φορέα υποδοχής και αν όλα πάνε καλά, φεύγω. Κανείς δεν είναι με το πιστό να σε πιέσει τον μικρό σου. Πρέπει να σε πήρα, θα σε παίρνω από τηλέφωνο να έκανες την αίτηση γιατί δεν προχωράς. Κάνεις την αίτηση να υπάρχει στο σύστημα και όλα προχωράνε. Άλλη πορεία, παιδιά, ναι. Υπάρχει κάποιο ηλικιακό όριο σε αυτό? Κανένα απολύτως. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ούτε τυπικά ούτε ουσιαστικά, αλλά κυρίως συμμετέχουν νέοι. Με την ευρύτερη έννοια νέοι. Εντάξει. Όλοι. Όλοι. Παρακαλώ. Ναι, συγγνώμη. Εγώ σκέφτομαι να ανοίξω μια επιχείρηση. Πρέπει να έχω κάνει κάποια βήματα έτσι Τίποτα. ώστε να κάνω. Για το πρόγραμμα. Ναι. Για να έρθει εξωτερικά και δεν θέλω να ανοίξω επιχείρηση. Ναι, αλλά θα δεις παρακάτω υπάρχουν κι άλλα. Δεν είναι τόσο απλά όσο ακούγονται. Μην βάλεις ακόμα το Google Map. Ακούω.
Σε δεσμεύει κάποια προηγούμενη αίτηση? Π.χ. πέρσι κάναμε το Marie Curie. Όχι, δεν είναι καμία αλληλοεπικάλυψη με κανένα πρόγραμμα, ακόμα και με το Εράσμους φοιτητών. Τελείως. Απλώς, παιδιά, στην αίτηση που θα δούμε στην πορεία, δεν πρέπει να φαίνεται ότι αυτό κάποιος το κάνει συστηματικά. Δηλαδή, έκανα Εράσμους φοιτητών, Εράσμους πρακτική άσκηση, τώρα Εράσμους είναι επιχειρηματιών. Ευχαριστώ. Σημαίνει ότι κάτι αυτός βρήκε τρόπο για να πηγαίνει ταξίδια. Και δεν το κόβω, εγώ θα το δω η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλλον μπορώ να ρωτήσω εγώ κάτι. Να ρωτήσεις. Λοιπόν, εγώ θέλω να ενταχθώ στο πρόγραμμα. Ένας φοιτητής βρίσκει μια επιχείρηση στη Γερμανία και θέλει να πάει εκεί. Εκτός πλατφόρμας. Εκτός πλατφόρμας. Με ποιο τρόπο θα μπει στην πλατφόρμα? Θα γράψει ένα ωραίο email ότι εγώ είμαι ο τάδε. Σε σένα? Όχι, σε μένα, στην εταιρεία πρώτα. Ναι. Η εταιρεία που είναι στο εξωτερικό έχει τον αντίστοιχο Μπάμπη. Δηλαδή στη Γερμανία που ανέφερε υπάρχει ο αντίστοιχο Γερμανό Μπάμπη. Φράου Μπάμπη. Εντάξει. Και θα μιλήσει ότι θέλω. Ναι, πείτε στο θα του ζητήσω ότι θέλω να ενταχθώ στο πρόγραμμα γιατί υπάρχει ένα νέο που θέλει να έρθει σε μένα. Για την εταιρεία είναι πολύ πιο εύκολη η διαδικασία γιατί δεν ζητάει τίποτα. Εντάξει. Οπότε θα γίνει το connection μεταξύ τους. Ναι. Αυτό που μπορείτε να φανταστείτε, η περίπτωση που ανέφερε ο Πασχάλης είναι πολύ η καλύτερη, ιδανική, γιατί δεν χρειάζεται να ψάξεις. Γιατί ήδη έχει μιλήσει, σε βλέπει στο σύστημα, το βλέπει στο σύστημα, ματσάριστε αυτόματα και τελείωσε. Ενώ στο άλλο πρέπει να ψάξεις. Και μπορεί να είσαι ο τέλειος Σάββας, ο καλύτερος Σάββας που έχει βγάλει το οικονομικό στην Ελλάδα, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχουν άλλοι Σάββιδες από Ιταλία, Γερμανία και τους έχουν πάρει ήδη. Άρα πρέπει να πει μια δικασία συνεχής αναζήτηση. Αλλά αυτό είναι και η ουσία του προγράμματος. Αυτή είναι η ουσία του προγράμματος. Να ενεργοποιηθούμε, να αξιοποιήσουμε τις πληροφορίες μας, να αξιοποιήσουμε ακόμα και τα αγγλικά μας, να αξιοποιήσουμε τα πάντα, τη δικτύωση που κάνατε κτλ. Όλα για να βγάλετε το καλό αποτέλεσμα. Να βρείτε καλή εταιρεία. Όπα, ποιο καφέ πετάω. Εντάξει, απορία άλλη για τα λεφτά. Χαμός με τα λεφτά. Τι άλλο πρέπει να γνωρίζετε. Αυτό το είπαμε, διάρκεια ταξιδιού. Τι θα χρειαστούμε για την αίτηση. Λοιπόν, αυτό το εξαντλήσαμε, δεν χρειάζεται να αναλωθώ εδώ πέρα. Πάμε εδώ πέρα. Το πιο σημαντικό βιογραφικό σημείωμα, όπως και δίποτε σε ξένη γλώσσα, κατά προτίμηση στα αγγλικά. Αν θέλετε τη γνώμη μου, Europass. Θα το δούμε, είναι το επόμενο session, αν προλάβουμε. Εντάξει, θα το επισπεύσω. Δεν σημαίνει ότι αν δεν το κάνω στο Europass δεν με παίρνουν, αλλά δείχνει ένα επαγγελματισμό, δείχνει ένα ωραίο προφίλ που η εταιρεία που θα ανοίξει το προφίλ και θα σε δει με ένα ωραίο Europass με μια ωραία φωτογραφία θα το λάβει αλλιώς. Εντάξει. Business plan. Επιθυμητό αγγλικά, δεκτό και στα ελληνικά. Εδώ να σταθούμε. Δεν σας βάζω να σας ταλαιπωρώ το θέλω στα αγγλικά, αλλά για μένα είναι ένα φίλτρο που σημαίνει ότι μπορώ να δω την ποιότητα και της εκπαίδευσης και του υποβάθρου και το πόσο σημαντικό είναι αυτό που θέλετε να κάνετε, γιατί θέλετε να το κάνετε πραγματικά για ένα πρόγραμμα επιχειρηματικότητας και όχι για μια βόλτα στο εξωτερικό. Εντάξει. Για το business plan, το επιχειρηματικό σχέδιο. Χρησιμοποιήστε το template που εσείς επιθυμείτε. Αν βάλετε στο Google business plan template θα σας βάλει άπειρα, όχι χιλιάδες, άπειρα. Είναι σίγουρο αυτό. Εγώ δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο template, αλλά έχω κάποια σε περίπτωση που θέλετε βοήθεια. Φυσικά είμαστε εδώ να σας βοηθήσουμε. Δεν θα πάτε σε καμία εταιρεία συμβούλων, δεν θα πάτε σε κανένα λογιστή να σας κάνει business plan. Στόχος είναι αυτού του προγράμματος να ενεργοποιηθούμε όλοι και κυρίως εσείς οι νέοι επιχειρηματίες σε αυτή τη διαδικασία. Έχει πάει άτομο με μία σελίδα business plan, αλλά ήταν to the point. Αυτό ήταν το προϊόν, αυτή ήταν η υπηρεσία, αυτό ήταν η έρευνα αγοράς, αυτό ήταν το break-even analysis και αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει εταιρεία. Εντάξει, από την επαφή που είσαι στο εξωτερικό. Έχει πάει και άτομο με 80 σελίδες business plan και δεν έγινε τίποτα. Θέλω να σας πω, δεν είναι τόσο το τι business plan, όσο αυτό που θα παρουσιάσετε να εντάσσεται, να μου δείχνει εμένα ότι αυτό θέλει να το κάνει γιατί έχει όντως στο μυαλό του μια επιχειρηματική ιδέα και όχι απλώς θέλει να φύγει στο εξωτερικό, να πάει βόλτα. Αυτό είναι και το φίλτρο μου. Και πιστέψτε με την εμπειρία, γιατί έχω δει άπειρα, θα το καταλάβω. Εντάξει. Είμαι εκεί και για να σας βοηθήσω στο να στήσουμε το business plan. Γιατί δεν είναι όλοι σαν το Σάββο που είναι από το οικονομικό. Έχουμε και άτομα που δεν έχουν καμία σχέση, που ακούνε business plan και παθαίνουν μια αλλεργία. Εντάξει. Δεν σημαίνει ότι θα αποπελαγώσουμε ή δεν είναι μόνο για οικονομολόγους, αλλά σε καμία περίπτωση μην πάτε κάπου έξω στην αγορά και δώσετε λεφτά για να ετοιμάσουν business plan. Δεν είναι τόσο για να το κάνετε. Το θέμα να το κάνετε εσείς. Εντάξει. Το business plan είναι απόρριτο. Δεν φεύγει σε κανένα εκτός από μένα. Στον IO που θα κάνετε έτσι, για να το πω πιο γενικά. Είναι υποχρεωμένος IO να το κρατήσει μόνο για τον εαυτό του. Οπότε, αν έχετε μια καινοτόμο ιδέα, μην φοβάστε ότι αυτό θα δημοσιοποιηθεί.
Εντάξει. Καμιά φορά ο φορέας υποδοχής ζητάει να δει το βιογραφικό και το business plan του νέου επιχειρηματία. Το βιογραφικό το βλέπει, είναι ελεύθερο. Το business plan εγώ δεν το δείχνω, αλλιώς μόνο εσείς αν αναλάβετε και έχετε απευθείας επικοινωνία με email και το στείλετε. Είναι απόρριτο. Εντάξει, παιδιά, ακούσα. Στη συνέντευξη που υπάρχει πριν κλείσει τη δουλειά, πριν κλείσει τη συμφωνία. Με την εταιρεία. Με την εταιρεία. Εκεί τι κάνεις, φυσικά και το λες. Αυτό είναι δικό σου. Συνήθως ένα Skype meeting, γιατί τέτοια συνέντευξη θα γίνει. Ένα Skype interview. Έχει να κάνει συζήτηση επίπεδο να δει ο άλλος τι αγγλικά, το υπόβαθρό σου, πώς μπορείτε να συνοηθείτε, τι θες να κάνεις εσύ από το πρόγραμμα, τι θέλει αυτό. Γιατί εσύ μπορεί να τα λες ωραία, εγώ θα να δω τον πελάτη, αλλά αυτό μπορεί να σε θέλει για να βγάλεις PowerPoint. Εντάξει, να συζητήσετε αυτά τα πράγματα. Δεν έχει φτάσει σε σημείο στείλει μου το business plan. Εγώ θα πρότεινα να μην δώσεις καν το business plan, δώσ' το ένα summary, μια περίληψη. Ναι. Εντάξει. Γιατί να του δώσει ένα επιχειρηματικό σχέδιο και στο τέλος να μην σε πάρει κιόλας. Απλώς να έχει και αυτό μια εικόνα του προφίλ σου. Για να δούμε και πόσο επιτυχημένο είναι το match-up. Σε αυτό που δείξατε με τις φωτοτυπίες έχει γίνει. Ναι. Και το έχει δεχτεί από εδώ ο επιχειρηματίας γιατί ήθελε να πάει να κάνει βολτά. Όχι. Όχι, αλλά άλλα είχαν συζητήσει στο Skype, άλλα έγιναν στην πράξη. Μάλιστα. Εντάξει. Λοιπόν, ποια είναι τα στάδια. Υποβολή της αίτησης, ηλεκτρονικά, το τέριασμα, η δέσμευση και η προετοιμασία, κάνουμε μια προετοιμασία. Εντάξει, και έχουμε και την εφαρμογή. Κυρίως αυτό πώς μεταφράζεται, το έχουμε και με χάρτη. Αν υποτεθεί είστε στην Ελλάδα, βρίσκεται ένα iOS στην Ελλάδα. Εντάξει, είστε ο νέος επιχειρηματίας. Την ίδια στιγμή το ίδιο κάνει και κάποιος στη Γερμανία και βρίσκεται το τέριασμα. Τα πάντα γίνονται μιας ιστοσελίδας, Run Public Entrepreneurs EU. Αυτόματα εσείς ψάχνετε παντού, βλέπετε μέχρι του συστήματος για διάφορους φορείς. Πολλοί μου έρχονται και μου λένε θέλω για Γερμανία, γιατί ξέρω γερμανικά. Μπορώ να κάνω όμως και σε μια εταιρεία στην Ισπανία. Έτυχε η συνάδελφος που σας είπα από εσάς, από το τμήμα πληροφορικής νομίζω ήταν, που βρήκε μια εταιρεία που ήταν ακριβώς αυτό που ήθελε να κάνει, ήταν πάνω σε δίκτυα κάτι τηλεπικοινωνίας, αλλά ήταν στην Ισπανία, στη Μαγιόρκα. Η κοπέλα δεν ήξερε ούτε μία λέξη σε γερμανικά. Σε ισπανικά, συγγνώμη. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να την πω μην πας ή δεν πας, αλλά τι έκανε, μίλησε με τον αυτό που είχε την εταιρεία και του λέει: εμείς στην εταιρεία μιλάμε όλοι αγγλικά. Αν μιλάς αγγλικά, είμαστε καλυμμένοι. Τώρα, την καθημερινότητά σου, εσύ θα την αντιμετωπίσεις. Πώς μιλάω στο ξενοδοχείο, πώς μιλάω για φαγητό, πώς μιλάω. Εκεί πάλι εγώ δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Εγώ δεν θα ζητήσω πιστοποιητικό γλωσσομάθειας. Αν έχετε προφήσει, αν έχετε οτιδήποτε άλλο που πιστοποιεί το άριστο. Έχει τύχει παιδιά που δεν είχαν κανένα πτυχίο και είχαν μια χαρά, περάσανε. Αλλά εσείς πώς θα ανταποκριθείτε στις ανάγκες της δουλειάς. Εντάξει. Λοιπόν, στο τρίτο εδώ που είναι η δέσμευση και η προετοιμασία, ο επιχειρηματίας υποδοχής, ο νέος επιχειρηματίας και ο ενδιάμεσος οργανισμός που είμαστε εμείς υπογράφουμε κάποια έγγραφα. Αυτά είναι τα έγγραφα τα οποία δεσμεύουν και εσάς και το φορέα που θα πάτε και το φορέα που θα ζητηθεί. Ο νέος επιχειρηματίας ενημερώνεται σχετικά με τη χώρα υποδοχής. Εμείς σας δίνουμε κάποιες πληροφορίες, όσο αυτό είναι εφικτό. Τι πρέπει να προσέξεις εκεί που πας, ποιο είναι ακριβό το κόστος ζωής, κάποιο training κάνουμε, αν χρειαστεί. Και φυσικά, στο τέλος παίρνετε και τα χρήματα που το φύγετε. Φροντίζουμε κάθε φορά τουλάχιστον 15 μέρες πρωτού φύγετε να έχετε πάρει τα χρήματα. Εντάξει. Υπήρχε και μια περίπτωση που ξέρω αν δεν σας έχει φύγει από το μυαλό, που πέρσι το καλοκαίρι που είχαμε το περιβόητα κάποιων κόντρος που είχαν καθυστερήσει όπως και δεν είχαν κάνει με εμάς. Εντάξει. Θα βγάλετε έναν λογαριασμό ηλεκτρονικά, web banking, οπότε θα παίρνουν τα χρήματά σας ηλεκτρονικά, δεν θα υπάρχει καμία καθυστέρηση. Το αν γίνει μια κατάληψη στο πανεπιστήμιο από συναδέλφους σας δεν έχει να κάνει με εμάς, άρα αυτή η καθυστέρηση έχει να κάνει συνολικά με το πανεπιστήμιο. Λέω όλα τα ενδεχόμενα που έχω πάθει τελευταία. Ακούω. Υπάρχει πάντως τρόπος να βγάλεις και παραπάνω χρήματα από το 320 ευρώ την εβδομάδα στο εξωτερικό. Υπάρχουν δηλαδή, έχουν γίνει τώρα. Ωραία, αυτό είναι ακόμα καλύτερο για εσάς. Για να τελειώσουμε, στο τέλος, το μόνο που ζητάω εγώ είναι μια έκθεση αναφοράς για την ανταλλαγή, την οποία πλέον την έχω εντάξει για κάποιον που φεύγει 3 μήνες μηνιαία. Τον πρώτο μήνα έγιναν αυτά. Είχα πρόβλημα σε αυτά, για να έχω και εγώ ένα feedback, τι προβλήματα υπάρχουν κάθε φορά. Αν ο φορέας που πάτε είναι αξιόπιστο, γιατί μετά από εσάς ή πριν από εσάς έχουν πάει κι άλλοι, οπότε όλο αυτό θα πρέπει να παρακολουθείτε. Εντάξει, σε μηνιαία βάση ζητάω ένα
Φύλλο αναφορά, θα το πω ένα report. Δεν θέλω υποδείγματα, δεν υπάρχουν υπόδειγμα. Όσο εσείς πιο άνετα, γιατί κατανοώ ότι το χρονικό διάστημα δεν είναι τόσο πολύ μεγάλο για να κάτσετε να γράψετε σε μένα την έκθεση αναφορά. Τι ωραία που περνάω εδώ, κύριε Σαματζή. Θέλω 5 πράγματα, όλα πάνε καλά, υπάρχει αυτό το πρόβλημα, κάνουμε αυτά που έχουμε συμφωνήσει κτλ. Σε μηνιαία βάση. Μου τα στέλνετε ηλεκτρονικά, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ποια είναι τα ωφέλη συνοπτικά? Να κερδίσουν από την επαφή τους, να αναπτύξουν διεθνή συνεργασία και εδώ λίγο να σταθούμε. Έχει τύχει επιχειρηματία στο εξωτερικό, ζήτησε από τον νέο επιχειρηματία να γίνει ο συνεργάτης του στην Ελλάδα. Μπορεί να σας ακούγονται λοιπόν πολύ θεωρητικά και γενικά, αλλά όλα είναι πρακτικά και έχουν γίνει. Να μάθουν για την εσωτερική αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και για τον μαθηματικό πλαισίο που ισχύει σε μια άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πολύ σημαντικό. Όσοι θέλετε να αναπτυχθείτε, όπως είπε η κοπέλα, θα ανοίξει κάτι δικό της. Αν δεν είστε σε αυτή τη λογική να μάθετε τι κινείται στην διεθνή αγορά, είστε αποκλεισμένοι. Είστε αποκλεισμένοι. Διαφορετικά θα έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, να αποφεληθούν από την υποχωρήγηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής φυσικά είναι ότι έχω τη δυνατότητα να βγάλουμε κάποια χρήματα στο εξωτερικό. Θα μου πείτε τώρα το εύλογο ερώτημα που μπορεί να κάνει και ο Πασχάλης είναι ποια είναι το ωφέλη για την επιχείρηση. Έχει ένα άτομο μέχρι 6 μήνες χωρίς 1 ευρώ. Η εταιρεία δεν πληρώνει ούτε 1 ευρώ. Μην πάτε εκεί και μου πείτε είμαι από Ελλάδα, έχουμε capital controls, είμαστε χάλια, δώσε κάτι θείο. Εντάξει, δύσκολα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ακόμα και σας είπα πριν, αν υπάρξει καλός επιχειρηματίας υποδοχής και σας πει wow, τι καλό παιδί που είσαι, πάρε 500 από μένα, όχι. Όχι, γιατί αν μαθευτεί, που έχει μαθευτεί πολλές φορές, όχι σε εμάς ευτυχώς, δεν έτυχε, αλλά στο εξωτερικό και το έμαθα, η Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνει τα χρήματα πίσω. Εντάξει. Πρόσβαση σε νέες δεξιότητες και καινοτόμου γνώση. Ένα νέο άτομο είναι στην επιχείρησή σου, άρα μπορείς να τον εκμεταλλευτείς γιατί είναι νέες δεξιότητες και νέα γνώση. Συνεργασίες, ανάπτυξη πρωτοβουλειών, μέντοροι κτλ. Συμμετοχή σε ένα πρόγραμμα. Πολύ σημαντικό για τις επιχειρήσεις. Το πρόγραμμα αυτό αυτή τη στιγμή θεωρείται ένα από τα πιο δημοφιλή προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο σύνολό της. Είναι ίσως το πιο δημοφιλή. Χθες ήμασταν περίπου 250 άτομα από όλη την Ευρώπη, 250 φορείς σαν εμάς που συμμετέχουν. Άρα φανταστείτε πόσες επιχειρήσεις, αν θεωρηθεί, μας είπαν ότι είναι 3.500 εγγεγραμμένοι στο IT Tour. Άρα είναι ένα από τα πιο δημοφιλή. Άρα μια εταιρεία που δραστηριοποιείται σε αυτό το χώρο έχει άμεσα μια αναγνωρισιμότητα μεγάλη. Εντάξει, παιδιά. Αυτό το έχω περιγράψει γρήγορα. Αυτό είναι για να δείτε ότι αυτή τη στιγμή κυριαρχούν στο πρόγραμμα Ιταλοί και Ισπανοί. Είναι παντού. Είναι και σαν φορείς υποδοχής και σαν νέους επιχειρηματίες Ιταλοί και Ισπανοί κυριαρχούν. Εμείς είμαστε αρκετά πίσω, κυρίως σε θέματα, όπως μπορείτε να καταλάβετε, επιχειρηματίες υποδοχής. Αυτό το έχω πάρει. Πείτε και να δείτε ότι δεν υπάρχει κανένας περιορισμός σε θέματα κλάδου οικονομίας. Τα πάντα. Τα πάντα. Σας είπα χαρακτηριστικά από ένα κομμωτήριο μέχρι αεροναυπηγική. Γρήγορα, ορισμένες καλές περιπτώσεις. Ο Ματζάκης με την αεροναυπηγική, νέος επιχειρηματίας από την Αθήνα πήγε στην Γαλλία στη συγκεκριμένη εταιρεία. Αυτή τη στιγμή τρέχει μια πολύ καλή εταιρεία και μάλιστα τον έχουν καλέσει σε συνεδριάσεις του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου και να παρουσιάσει όλη την εμπειρία του από το πρόγραμμα. Η Χανιώτη είναι μια εξαιρετική περίπτωση. Η συνάδελφός σας από το τμήμα αρχιτεκτόνων συμμετείχε, αλλά τι έκανε η άτιμη? Το έμαθε στην πορεία. Πήγε στην Ιταλία, στη Ρώμη, ήταν τόσο καλά πήγε με το πρόγραμμα που άνοιξε γραφείο, αλλά πού? Στη Ρώμη. Δεν γύρισε πίσω, γιατί έπεσε μέσα στην κρίση. Αλλά πήγε τόσο καλά, αλλά όσο ήταν εκεί γνώρισε πελάτες, πήρε πελάτες, δούλεψε δηλαδή το πρόγραμμα και άνοιξε το γραφείο στη Ρώμη. Και μάλιστα δραστηριοποιήθηκε πολύ καλά από ό,τι έμαθα τελευταία. Εντάξει. Ο Μουστάκας και ο Ρόντος ήταν φιλαράκια, το οποίο το έμαθα στην πορεία. Δεν μας πειράζει. Καταθέσαν διαφορετικό business plan αν έχετε στο μυαλό σας, να καταθέσετε ίδιο business plan είναι το αποκλείεται. Και θέλουν να ανοίξουν τη δική τους εταιρεία της ηθοποιίας στη Θεσσαλονίκη. Όπως βλέπετε, όταν πήγε στην Αγγλία σε μια εταιρεία που ήταν ακριβώς την ίδια ώρα στην Ολλανδία, και αυτή τη στιγμή ανοίγουν σε ηθοποιό στην Μακεδονία. Εντάξει, δουλεύει δηλαδή και πρακτικά το πρόγραμμα. Γιατί ωραία ακούγεται, αλλά θα μου λέγατε αποτέλεσμα έχει στο φινάλε. Δουλεύει και πρακτικά. Ο Ιωάννου, το έχω να πω εδώ, ο Ιωάννου ήρθε σε εταιρεία στα Γιάννενα. Είναι Έλληνας που ήταν στη Γερμανία, ήρθε στην εταιρεία στα Γιάννενα και τώρα άνοιξε δική του εταιρεία με ακουστικά βαρικοεία στα Γιάννενα. Δουλεύει και άναπα. Αυτές είναι μόνο κάποιες από τις περιπτώσεις, έχουμε κι άλλες. Οι πιο πρόσφατες είναι η κοπέλα η Ειρήνη που σας είπα, από το Αριστοτέλειο. Πήγε για 1 μήνα, για όσους μου λένε ότι σε 1 μήνα δεν προλαβαίνεις να πάρεις μυρωδιά. Έχω παράδειγμα. Τα έχει οργανώσει όλα πλήρως από πριν. Πού θα πήγαινε την πρώτη εβδομάδα, με ποιους θα μιλούσε και γύρισε και αυτή τη στιγμή έχει εξασφαλίσει συνεργασίες και εξαγωγές του λαδιού που κάνει στη Θεσσαλονίκη στην Ιταλία. Εντάξει. Και η Τσιάννη Κωνσταντίνα δούλευε σε εταιρεία με ευρωπαϊκά προγράμματα στην Ιταλία
Και τώρα άνοιξε δικό της γραφείο με ευρωπαϊκά προγράμματα και έχει μπει εταίρος, συμπράττων εταίρος, στην εταιρεία που ήταν στην Ιταλία. Εντάξει, και ωραία παραδείγματα επίσης. Ο Χρήστος, δεν ξέρω αν τους ξέρετε, πολιτικός μηχανικός του τμήματος και πάει στην Τενερίφη, αυτός πέρασε σούπερ, μου είπε. Τενερίφη, στην εταιρεία. Αυτή τη στιγμή είναι σε μία από τις εταιρείες όχι, τι είπαμε, αυτός κάνει με περιβαλλοντικά έργα στη Δανία. Κάνει με το Wind Energy. Ναι, κάτι τέτοιο κάνει και μου είπε ότι όταν το ζητήσανε στο interview, του είπαν ένα από τους λόγους που τον πήραν ήταν η συμμετοχή του στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Και η κοπέλα αυτή εδώ δουλεύει στην Airbus, η Χριστίνα Ιβακοβασιλείου, γιατί είναι η κοπέλα που πήγε στη Μαγιόρκα, σε αυτόν εδώ τον εταίρο, χωρίς να ξέρει μία λέξη ισπανικά, πέρασε τέλεια και μάλιστα της είπαν τις ίδιες ότι στην Airbus την πήραν γιατί είχε κάνει τη συμμετοχή του σε αυτό το ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Εντάξει, βέβαια δεν είναι στόχος μας αυτό. Ο στόχος είναι το προηγούμενο, αλλά θα σας πω ότι μπορεί να προκύψουν και τέτοιες ωφέλειες. Αυτά είναι ορισμένα από τα αιτήματα μέχρι το 2014. Προφανώς δεν το έχουμε ενημερώσει μέχρι σήμερα, αλλά φανταστείτε ακόμα περισσότερες ευκαιρίες. Άνοιξε ο νέος κύκλος για όσους σας άρεσε και σας ενθουσίασε μπορείτε να συμμετάσχετε. Αυτή είναι η φωτογραφία από τις Βρυξέλλες. Πάντα πίσω με βάζουνε. Εντάξει. Είμαστε κάποιοι μόνο από τους φορείς. 200 φορείς. Επαναλαμβάνω σήμερα την επειδή το μάθετε από μένα πρέπει να έρθετε στο Θεσσαλία. Έχετε κάποιο φορέα στην Αθήνα, υπάρχουν στην Αθήνα, στην Θεσσαλονίκη, στον Πύργο. Αυτά. Οπότε όπου θέλετε. Απλώς στην περίπτωση που το κάνουμε μαζί, έχουμε την ευκαιρία να τα λέμε πιο συχνά, πιο εύκολα, πιο άμεσα. Εντάξει, παιδιά. Ξέρω να ενθουσιαστήκατε. Αυτά είναι είμαστε καμαρώνουμε για αυτά. Όπως μπορείτε να δείτε, το πρόγραμμα ξεκίνησε το 2000, είμαστε μόνο από όλους τους 200, εδώ μόνο 15 που συνεχίζουμε ακόμα. Και αυτό δείχνει κάτι. Γρήγορα, η ιστοσελίδα είναι αυτή. Μέχρι εδώ μπορείτε να το βρείτε και στα ελληνικά. Διαλέγετε τη γλώσσα κτλ. Πάμε εδώ, αν αποφασίσετε ότι ξετρελαθήκατε, θα πρέπει να φτάσετε σε αυτό το σημείο. Που εδώ θα διαλέξετε αν θα πείτε σαν νέος επιχειρηματίας υποδοχής. Εντάξει, εδώ θα γίνει η μεγάλη διαχώρηση. Και έχει μια σειρά από βήματα που πρέπει να τα συμπληρώσετε για να σας κερδίσω χρόνο. Αυτά εδώ τα βήματα πάνω. Αυτό που θέλω να σας πω εδώ πέρα στην αίτηση, your profile motivation. Για ποιο λόγο θέλετε να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα. Αν γράψετε στο πρόγραμμα ότι θέλετε να συμμετάσχετε, γιατί μόλις τελείωσε το Πανεπιστήμιο της Ιταλίας, δεν βρίσκω δουλειά στην Ελλάδα γιατί έχει κρίση. Είναι μια καλή ευκαιρία εγώ να μην κάθομαι. Ωραίο ακούγεται, είναι σημαντικό, δεν το συζητώ, αλλά θα κοπεί η αίτηση. Ξεκάθαρα θέλω να συμμετάσχω γιατί ενδιαφέρομαι να απασχοληθώ επιχειρηματικά και θεωρώ ότι το πρόγραμμα είναι μια από τις καλύτερες ευκαιρίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή ενίσχυση επιχειρηματικότητας. Ένα πιθανό παράδειγμα. Σε αυτό και σε αυτό και σε αυτό. Πρέπει να υπάρχει σαφή ένδειξη ότι το πρόγραμμα συμμετάσχουμε για θέματα επιχειρηματικότητας. Οτιδήποτε άλλο ακυρώνεται. Και δεν ακυρώνεται από μένα γιατί ξύπνησε στραβά ο κύριος Μπάμπης και θέλω να μου την κόψει. Ακυρώνεται γιατί αυτό φιλτράρεται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να υπάρχει σαφής ένδειξη, σαφή αιτιολόγηση ότι το πρόγραμμα συμμετάσχουμε για το θέμα της επιχειρηματικότητας. Γιατί εν δυνάμει, δυνητικά στο μέλλον θα ανοίξω κάτι δικό μου. Δεν θα έρθει κάποιος να το ελέγξει, κύριε Χρήστο, μου έχεις πει πριν 2 χρόνια ότι συμμετάσχει στο πρόγραμμα και θα ανοίξει ένα κομματήριο. Δεν θα το ελέγξει κανείς. Αλλά εγώ μπορώ να το φιλτράρω αν όντως αυτό είναι σημαντικό, σοβαρό και δεν είναι αναξιόπιστο. Εντάξει. Οπότε μην πιέζεστε, πρέπει να συμμετάσχω γιατί μετά από 2 χρόνια δεν ανοίξει εταιρεία. Καμία σχέση. Συμμετάσχετε, παίρνω την εμπειρία και αν δεν τα φέρει ο χρόνος, ο τρόπος, η τύχη, δεν ανοίγουν. Λοιπόν, έτσι εμφανιζόμαστε στο IT Tool όταν θέλετε να μας διαλέξετε. IO 089, Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, University of Thessaly. Βγάζει ένα χάρτη της Ελλάδος και δείχνει ποιοι είναι οι διαθέσιμοι IO. Οπότε μην μπερδευτείτε και καμιά φορά μου λένε τι να διαλέξω.